Magic Hour. Είχε χάρη που είμαι γεμάτος. Γεμάτος. Ναι ρε, γεμάτος. Τι δουλειά έχετε σε αυτό το κακόφημο ξενοδοχείο? Εγώ έμεινα από μπαταρία. Έχω μια πληροφορία ότι λόγω οικονομικής κρίσης οι τράπεζες θα καταρρεύσουν, κατάλαβες? Και θα μας χαρίσουν και τα χρέη. Εγώ δεν ξαναγυρίζω πίσω. Και που θα πας, χαμένε? Θα ακολουθείς εμένα? Άλλο ένα χαμένο. Γιατί ο Γεωργάκης τώρα με το νέο Πασόκ δεν καταλαβαίνει από σινέμα. Έχεις διαβάσει το σενάριο? Αν μας έχουν βάλει στο μάτι, φίλε, οι Εβραίοι, οι Μασόνοι και οι αδερφές. Δώστε μου ένα καλάσνικο! Να σωθούμε οικονομικά, αλλά αν καταστραφούμε πνευματικά, τι να τα κάνουμε τα οικονομικά που σωθήκαμε, κατάλαβες? Είναι ένας, Ναι, πεθαμένος. Να το κάνω νεκροταφείο Ελλήνων κινηματογραφιστών. Επειδή δεν κουβαλάω μαζί μου ευρώ, θα στα δώσω σε δραχμές. Δεν μπράδυ. Λάντα φύγει ευρώ, πάλι θα έρθεις δραχμές, φίλε. Magic Hour. εγώ κάνω σινεμά βεριτέ. Πες μου έτσι.